Πάμε στην κυρία Λιόλιου. Γεια σας κυρία Λιόλιου μου, καλημέρα. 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 Πάμε να μιλήσουμε για αυτό το πρόγραμμα, το καινοτόμο πρόγραμμα, το International Baccalaureate. Να μας πείτε ό,τι μπορεί και θέλει να μάθει ο κόσμος, γονείς, κηδεμόνες που μας ακούνε αυτή τη στιγμή για τα παιδάκια τους. Μάλιστα, να πούμε ότι αυτό το πρόγραμμα δεν είναι κάτι καινούριο ανά το παγκόσμιο, απλά στην Κύπρο είναι κάτι σχετικά καινούριο. Υπάρχουν 2 εκατομμύρια μαθητές σε 6.000 σχολεία, σε 160 χώρες, στις οποίες προσφέρονται τα προγράμματα του IB. Μάλιστα. Η φιλοσοφία του IB είναι αυτό που είναι εντυπωσιακό, δηλαδή μιλάμε για μία εκπαίδευση όχι μόνο συγκεντρωμένη στις ακαδημαϊκές επιδόσεις. Μιλούμε για καλλιέργεια βασικών δυνατοτήτων όπως η ηγεσία, να μπορούν να διαχειρίζονται το χρόνο τους, να μπορούν να είναι σωστοί πολίτες που ενδιαφέρονται για τον συνάνθρωπό τους, για την πόλη τους, για την κοινότητά τους. Δηλαδή, άκουσα τώρα το προηγούμενο θέμα που έκανες και εννοείται ότι σημείωσα κάτω και είναι κάτι το οποίο θα το πάρω τώρα στα παιδιά που είναι στο DP πρόγραμμα για να το προχωρήσουν και να αρχίσουν δουλειά. Πολύ καλά. Και είναι πολύ πολλές ωραία. φορές Μπράβο. χρειάζονται μικρά ερεθίσματα και προχωράνε. Τώρα, να πούμε ότι είναι σίγουρο, γιατί έχουν γίνει πάρα πολλές μελέτες σε αυτό το πρόγραμμα, για αυτό το πρόγραμμα και για το τι κερδίζουν οι μαθητές. Και το πιο σίγουρο είναι ότι αυτοί οι μαθητές είναι πιο έτοιμοι για τα πανεπιστήμια και γι' αυτό και τους προτιμάνε. Δηλαδή τους κάνουν headhunting τα πανεπιστήμια με κάποιο τρόπο. Άρα αυτό που κάνουν κάπως μετριέται για να το κάνουμε πιο απλό, να το καταλάβει ο κόσμος. Ποιος είναι ο τρόπος να μετρήσεις? Μάλιστα, ναι. Ναι, υπάρχουν, λοιπόν, είναι ένα κομμάτι που είναι εργασίες. Πρέπει να κάνουν έρευνα, γράφουν δικό τους δοκίμιο 4.000 λέξεις. Υπάρχει το μάθημα της γνώσης, το theory of knowledge, όπως λέγεται, που μαθαίνουν να κάνουν, θα το πω στα αγγλικά γιατί δεν μπορώ να το μεταφράσω, reflection. Και υπάρχουν και 6 μαθήματα, διαλέγουν 6 μαθήματα, τα οποία είναι σε πάρα πολύ βάθος, δηλαδή είναι πολύ καλή γνώση στα διάφορα. Πρέπει να διαλέξουν 6 διαφορετικές ενότητες. Και μητρική γλώσσα και δεύτερη γλώσσα και μάθημα το οποίο έχει να κάνει με τα κοινωνικά και επιστήμη και μαθηματικά και όποιο άλλο τους ενδιαφέρει από όλα αυτά. Οπότε είναι ένα πρόγραμμα το οποίο διαρκεί 2 χρόνια και μετά στο τέλος του δεύτερου έτους θα παρακαθίσουν εξετάσεις όπως είναι τα A-Levels, τα IGCSE, οι παγκύπριες και όλες οι εξετάσεις που προσφέρονται ανά το παγκόσμιο και παίρνουν, οι βαθμοί είναι από το 24 μέχρι και το 45 ο πιο ψηλός βαθμός. Μάλιστα. Και εμείς το έχουμε εδώ στα σχολεία μας εδώ και 20 χρόνια. Μάλιστα. Πάρα πολύ ενδιαφέρον και είμαι σίγουρη ότι εκεί έξω υπάρχουν και γονείς και κηδεμόνες και παππούδες και γιαγιάδες που βλέπουν τα παιδιά τους ότι έχουν μια κλίση πάνω σε αυτά και είναι καλό να δίνονται νέες ευκαιρίες, να βγαίνουμε λίγο από τα καλούπια, να μαθαίνουμε, να εκπαιδευόμαστε και να ενημερωνόμαστε για όλα αυτά που υπάρχουν, που μπορεί να λειτουργήσουν όχι μόνο τώρα πολύ θετικά σε ένα παιδί, αλλά και στο μέλλον και στο τι σταδιοδρομία θα έχει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Λιόλιου. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Να πω κάτι απλά να συμπληρώσω έτσι στα γρήγορα. Είμαστε την Τετάρτη την άλλη στις 19 του μήνα 5 με 7. Θα γίνει η πρώτη ανατοπαγκύπριο IB Orientation Day και είναι η πρώτη φορά που θα έρθουν στελέχη του IB του ίδιου του οργανισμού για να μιλήσουν. Είναι πρόσδεκτος όλος ο κόσμος να καλωσορίσει. Ωραία. Δεν είναι δεσμευτικό, απλά μπορούν να έρθουν να ακούσουν, γιατί πραγματικά οι δεξιότητες που αναπτύσσονται είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο και πάρα πολύ όμορφο. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Γεια σας, καλημέρα.